Γεια σας. Για να ενεργοποιήσουμε την βοήθεια στο Word, μπορούμε να το κάνουμε από πληκτρολόγιο πατώντας Fn συν F1 και θα ανοίξει το αντίστοιχο πλαίσιο ή πηγαίνοντας πάνω δεξιά στο ερωτηματικό. Για να δούμε τις συντομεύσεις στο πληκτρολόγιο μας, πηγαίνουμε στην προσβασιμότητα και από εκεί στην επιλογή συντομεύσεις πληκτρολογίου. Εμφανίζονται πηγαίνοντας προς πιο κάτω διάφορες συντομεύσεις που μπορούμε να τις πετύχουμε πατώντας ένα συνδυασμό πλήκτρων. Εάν θέλουμε να αλλάξουμε κάποιο συνδυασμό, μπορούμε από την προσβασιμότητα να δούμε πώς γίνονται επιλέγοντας προσαρμογή συντομεύσεων πληκτρολογίου. Μας δίνονται τα βασικά βήματα για να επιτύχουμε αυτήν την αλλαγή. Ας το κάνουμε. Alt και A ανοίγει αυτό το πλαίσιο και επιλέγουμε από τα αριστερά το επιλογές. Στη συνέχεια επιλέγουμε προσαρμογή κορδέλας, συντομεύσεις πληκτρολογίου προσαρμογή. Διαλέγουμε πού βρίσκεται η εντολή μας, για παράδειγμα στην κεντρική, έστω ότι είναι η επιλογή να κάνω τα γράμματα bold, μου δίνει τις επιλογές Ctrl-B, Ctrl-Shift και B, έστω ότι θέλω να βάλω να γίνεται με Ctrl-Q. Απλά πληκτρολογώ τα πλήκτρα, εμφανίζονται και πατάω αντιστοίχηση. Εάν επιθυμώ να βγάλω αυτή την επιλογή, επιλέγω την αντίστοιχη επιλογή από τα ισχύοντα πλήκτρα και πατάω κατάργηση. Εφόσον έχω ολοκληρώσει την εργασία μου, πατάω κλείσει. Και OK. Τώρα μπορώ να δω μέσα στο κείμενό μου, αν επιλέγω αυτή τη λέξη βοήθεια, πηγαίνοντας πάνω από το αντίστοιχο κουμπί, μπορώ να δω πώς γίνεται αυτή η επιλογή με Ctrl-C ή πώς μπορώ να κάνω τα γράμματά μου έντονα πατώντας τα πλήκτρα Ctrl-B. Ας πάμε τώρα και στο browser. Στο Google Chrome αυτό μπορεί να γίνει πηγαίνοντας πάνω δεξιά, βλέπω τις εντολές και τις αντίστοιχες συντομεύσεις. Εύχομαι λοιπόν αυτό να σας φανεί χρήσιμο και να κάνει τις εργασίες μας πιο γρήγορες στο μέλλον. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας!